Ο συναγερμός που σήμανε από το χαμόγελο του παιδιού όλες αυτές τις μέρες ευαισθητοποίησε εκατοντάδες, χιλιάδες πολίτες, αλλά και φίλους του Τούνη. Και αν το ψάξει. Όπως ξέρουμε, τα παιδιά δεν είναι όπως οι ενήλικες που μπορεί να αποφασίσουν και να φύγουν ή σε μια περίοδο εφηβείας που μπορεί να έχει δημιουργήσει. Λοιπόν, εκεί στο επιχειρησιακό κέντρο του χαμόγελου του παιδιού, που είναι και ο Νίκος ο Κοντορούσης, είναι πάρα πολλοί εθελοντές. Καλησπέρα, Νίκο. Μέσα. Να πάω και στην κυρία Μαρία Τσιλιάκου, την δικηγόρο και εγκληματολόγο. Καλησπέρα, κυρία Τσιλιάκου. Καλησπέρα, καλή. Τα νομικά σας φώτα καταλαβαίνετε ότι τα θέλουμε σε μια τόσο δύσκολη ιστορία. Με ένα παιδάκι που δεν ξέρουμε τι του έχει συμβεί. Κάποιο ατύχημα που δεν έχει ακόμη βγει προς τα έξω. Θα πρέπει όλοι να τρομάξουμε τότε με την αγριότητα. Να δούμε όμως τι γίνεται. Γιατί όλη αυτή η καθυστέρηση. Γιατί ο πατέρας. Πώς κοιμήθηκε ο πατέρας. Μία από ό,τι είμαι σε θέση να γνωρίζω, ερευνά πολύ σοβαρά την ιστορία αυτή και εγγύησε ότι δεν μπορούσαν να μπουν στο σπίτι, να τον δουν, να ακούνε. Ναι, γνωρίζουμε. Έχει αφήσει τα στοιχεία του, το ονοματεπώνυμό του, το τηλέφωνό του, να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε ξανά μαζί του. Θέλει ο άνθρωπος να πούμε το όνομά του. Αυτή τη στιγμή όχι, δεν θα το επιθυμούσε. Δεν το επιθυμεί. Κάνει, δηλαδή, είχαμε πάει στην οδό Βουτσινά, εκεί στο Παγκράτη, για να ακούσουμε τον πατέρα της μικρής Βαλεντίν. Ήταν μια πρώτη επαφή μαζί του, εκεί στον εφηνιδιασμό, για να μάθουμε και τι έχει συμβεί. Μέσα στο σπίτι ήταν άλλα 5 άτομα. Βγήκε. Μπορούμε να πάμε και στο επιχειρησιακό κέντρο, στο Χαμόγελο και στο Μαρούσι, που είναι ο συνάδελφος ο Νίκος ο Κοντορούσης. Για να πάμε, και είναι μαζί του και ο κύριος Αθανασόπουλος, ο ψυχολόγος, και να δούμε στο κέντρο, να παίρνουμε τις πρώτες πληροφορίες, παιδιά. Είναι οι εθελοντές έτοιμοι να κινηθούν? Περιμένουν εκεί? Μας καλούν κι άλλοι εδώ ότι εάν υπάρχει κάποια πληροφορία μπορούν να βγουν μέσα στη νύχτα τώρα και να ψάξουν. Μπορούμε, ενημερώστε με αν μπορούμε να πάμε. Λοιπόν, Νίκο, ήρθαμε πάλι κοντά σας εκεί στο κέντρο. Την καλησπέρα μας σε όλους τους εθελοντές και τα χρόνια πολλά, για καλή χρονιά δηλαδή. Το αφορούσε κυρίως πληροφορίες πριν από την ημέρα. Αυτό μου έλεγε και ο κύριος, γιατί... αυτό μου λέει και ο κύριος Γιαννόπουλος και η κυρία Κακαρούμπα από το Χαμόγελο, ότι είναι στενάχωρο. Πόσες κάμερες έχει εκεί? Άντε και 2-3 μέρες μετά υπάρχει το υλικό. Κάποιοι το κρατούν και 15 και 10. Δεν βρέθηκε πουθενά, καμία κάμερα δεν το έχει καταγράψει. Να πω αυτό, για να βρούμε κάτι. Αλλά είναι σίγουρο ότι δεν κατέγραψε. Που κινούνταν. Για να πάμε πάλι τώρα εμείς. Θέλω να πάμε στον πατέρα πάλι, στην οδό Βουτσινά, στο Παγκράτη. Μπορούμε να πάμε να ακούσουμε. Φαντάζομαι θα υπήρχαν αν όντως είχε βγάλει φωτογραφία το παιδί, το ότι όντως είχαν πάει μαζί. Αν όντως ο άνθρωπος αυτός. Τι είναι. Θέλω να δεις αυτό, σε παρακαλώ πολύ. Τώρα. Για τον το μαύρο. Για σήκω στο Δημήτρη. Για κάτσε. Σήκω λίγο. Να με κόψεις, γιατί να με κόψω. Το παιδί χάνεται για Δευτέρα 23 Δεκεμβρίου. Παλού. Μην τρέχεις. Έλα. Είχε απαντήσει. Περίμενε, ναι. Θα καλέσω εγώ. Η κάμερα. Είμαι αέρας, ότι το ξέρω. Λοιπόν, οι κάμερες εκεί ελέγχθηκαν. Δεν κανείς εκεί για αυτή την έρευνα. Σε αυτό το χώρο εκεί καγίζα. Κάνουν μια πολύ βαριά βαλίτσα και να κατευθύνονται να φεύγουν. Μια βαριά βαλίτσα σίγουρα δεν έχει μόνο ρούχα μέσα. Ξέρετε κάτι, πριν πούμε οτιδήποτε, γιατί είναι και λεπτά θέματα αυτά, η μαρτυρία όμως είναι σοβαρή για ένα παιδί που αγνοείται 25. Τώρα μην φτάνουμε σε αυτό το. Είναι πατέρα το παιδί. Είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε όλες τις πτυχές. Και αυτή. Να τη δουν οι αρχές τουλάχιστον. Τι βιοπορίζεται το συγκεκριμένο άνθρωπο? Δεν ακούω. Ρωτούν οι τηλεθεατές, λέω. Είναι και ίωση, μην νομίζεις, έλα. Ναι. Τι δουλειά κάνει, με τι βιοπορίζεται, για να δουν αν μπορεί αυτή τη βαλίτσα η οποία περιγράφει τηλεθεάτρια να δεν εργάζεται κάπου. Είναι και το. Δεν βλέπετε, παιδιά. Εντάξει, λίγο εδώ θέλει ψάξουμε αλλιώς τώρα αυτό. Κανείς δεν πήγε να τον ερευνήσει. Μπορούμε να πάμε στο επιχειρησιακό κέντρο του Χαμόγελου του Παιδιού στο Μαρούσι, εκεί που είναι ο δημοσιογράφος ο Νίκος ο Κοντορούσης, με δεκάδες εθελοντές, με τον υπεύθυνο. Πούμε τώρα, μιας και ο Νίκος επανέλαβε ότι δεν έχουμε κάποια πληροφορία συγκεκριμένα. Από αλλού. Μας δεν είναι σίγουρο αυτό τόσο. Απλά είπα ότι μέχρι τώρα δεν υπάρχει μια πληροφορία σημαντική. Θα και έξω και σε άλλα σημεία. Δυστυχώς, Νίκο, για πες μου, τι εικόνα έχουμε τώρα που κλείνουμε από εσάς?
όπως είπες και πριν, ανήλικη στην Πάτρα, με τα ίδια χαρακτηριστικά, έγινε ολόκληρη κινητοποίηση, διασταύρωση με τη φωτογραφία του στην Αθήνα, αλλά σε όλη την Ελλάδα. Βέβαια, σε όλη την Ελλάδα. Βέβαια, και εγώ λέω να ευχαριστήσουμε και τον Νίκο και τους εθελοντές και όλα τα παιδιά που είναι εκεί αυτή τη νύχτα και είναι πάντα έτσι σε ετοιμότητα. Ευχαριστούμε θερμά. Ξέρετε κάτι, δεν είναι ότι υπάρχει αυτή η έρευνα και πρέπει να γίνεται. Πρωί της Δευτέρας, 13 Ιανουαρίου, από την. Ξεκινάνε από εκεί, το παίρνουν στο δεδομένο. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Και επισημαίνουν τηλεθεατές τώρα. Επισημαίνουν, βεβαίως. Αυτό που λένε, έγινε έρευνα στο σπίτι. Αν το κορίτσι έχει φύγει, υπάρχουν τα ρούχα του εκεί, υπάρχουν άλλα στοιχεία μέσα στο σπίτι. Είχε πει ότι μπορεί να άλλαζε σχολείο. Οπότε, είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα, εν πάση περιπτώσει, που καταγράφουν ένα-ένα, γιατί πρόκειται για να.